Δημοτικό Θέατρο Πειραιά. Ένα θέατρο κόσμημα στην καρδιά του μεγαλύτερου λιμανιού της Ελλάδας. Ένα κτίριο σύμβολο στενά συνδεδεμένο με τη συλλογική μνήμη των Πειραιωτών. Ένα μνημείο της πόλης με μακρόχρονη και σημαντική ιστορία. Μια ιστορία άμεσα συνδεδεμένη με την ιστορία του Πειραιά ως λιμάνι όχι μόνο της Ελλάδας, αλλά και της Μεσογείου. Ένα σπάνιο δείγμα της αισθητικής μιας ολόκληρης εποχής που φέτος συμπληρώνει 125 χρόνια ζωής. Δεν είναι και λίγα. Γεια σας. Είμαι η Κατερίνα Μπιλάλη και μαζί θα περιηγηθούμε στα μυστικά του Δημοτικού Θεάτρου Πειραιά μέσα από τα μονοπάτια του χρόνου. Η ιστορία λοιπόν του Δημοτικού Θεάτρου Πειραιά ξεκινάει το έτος 1883, όταν και πάρθηκε η απόφαση ανέγερσής του επί Δημαρχίας Τρίφωνα Μουτζόπουλου. Η θεμέλια πλάκα που τοποθετήθηκε στις 24 Ιουνίου 1884 μας πληροφορεί ότι βασιλιάς ήταν ο Γεώργιος ο Πρώτος, πρωθυπουργός ο Χαρίλαος Τρικούπης και δήμαρχος ο Αριστίδης Κιλίτσης ο Μυρίδης. Ενώ τα επίσημα εγγένειά του έγιναν στις 9 Απριλίου 1895, 12 χρόνια μετά την απόφαση για την ανέγερσή του, Κυριακή του Θωμά στις 10:30 το πρωί, με τα Περισσής Λαμπρότητος, επί Δημαρχίας Θεόδωρου Ρετσίνα. Κατά τη διάρκεια της τελετής, ο ποιητής Γεώργιος Στρατήγης απήγγειλε ένα ποίημά του, ενώ μετά την τελετή και μέχρι το απόγευμα η φιλαρμονική του Δήμου πεάνιζε γνωστά κλασικά κομμάτια της εποχής. Μπροστά από το χώρο του θεάτρου, ο οποίος είχε διαμορφωθεί ανάλογα ημικυκλικά, ώστε να μπορούν να αράζουν οι άμαξες κλειστού τύπου, οι ονομαζόμενες Βικτόριες, και τα λεωφορεία της εποχής, τα υπονομαζόμενα vis-a-vis. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται στο θέατρο αυτή την περίοδο. Καλώς ήρθατε στο Δημοτικό Θέατρο και στο Φεστιβάλ «Η Δυναμική του Ελληνικού Λόγου» στο θέατρο. Καλώς σας βρήκαμε. Έλα, πες μας, Κωνσταντίνε, λίγα πράγματα για το Φεστιβάλ της Δυναμικής, το οποίο λαμβάνει χώρα για τρίτη συνεχή χρονιά εδώ στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά. Ναι, η Δυναμική του Ελληνικού Λόγου εντάσσεται στο επιχειρησιακό πρόγραμμα Αττική 2014-2020 και συγχρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης. Αυτός ο θεσμός πλέον, που όπως πολύ σωστά ανέφερες, Κατερίνα, διανύει αισίως στον τρίτο χρόνο του, έχει ως στόχο του την ανάδειξη και την πρόθεση του ελληνικού θεατρικού κειμένου, την γνωριμία του κοινού με τα μυστικά του θεάτρου και την εξοικείωσή του με την παραστασιοποίηση της θεατρικής πράξης, αναδεικνύοντας συγχρόνως το μητροπολιτικό ρόλο της πολιτιστικής δημιουργίας του Πειραιά. Το Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, επιμένοντας σε μια θεατρική και κοινωνική εκπαιδευτική πολιτική, αποφάσισε να ανοίξει τις πόρτες του στο κοινό όλων των ηλικιών και να κάνει ένα πρώτο ουσιαστικό βήμα προς την θεατρική εκπαίδευση. Βασική μας μέριμνα είναι η σύζευση της θεωρίας με την πράξη. Στόχος μας είναι να έρθει ο κόσμος πιο κοντά στο θέατρο και το θέατρο πιο κοντά στον κόσμο. Αναζητώντας αυτό το σύνδεσμο ανάμεσα στην σκηνή και στην πλατεία του θεάτρου, επιμένουμε και ενθαρρύνουμε μια δημιουργική εμπλοκή των θεατών στην θεατρική διαδικασία. Έτσι γίνονται μύστες της θεατρικής δημιουργίας. Αυτή η διαδικασία, όπως γνωρίζεις πολύ καλά, είναι μια κλειστή διαδικασία που γνωρίζουν μόνο οι επαγγελματίες του θεάτρου. Όλα αυτά, τα δύο προηγούμενα χρόνια, οι θεατές είχαν τη δυνατότητα να τα παρακολουθήσουν εδώ επισκεπτόμενοι τους χώρους του θεάτρου και συμμετέχοντας διαδραστικά. Φέτος, ωστόσο, λόγω των ειδικών συνθηκών που βιώνουμε, προκειμένου να υλοποιηθεί το πρόγραμμα της Δυναμικής του Ελληνικού Λόγου στο θέατρο, έπρεπε να βρεθεί μία άλλη λύση πρόσβασης των θεατών στο θέατρο. Έτσι, ως καλλιτεχνικός διευθυντής του φεστιβάλ για το έτος 2020, πρότεινα στην υπεύθυνη της πράξης, την κυρία Γεωργία Παφίτη, την τροποποίηση της πράξης, η οποία έγινε αμέσως αποδεκτή από τον πρόεδρο του ΟΠΑΝ, τον κύριο Ιωσήφ Βουράκη, του οποίου έχουμε την αμέριστη συμπαράσταση. Αυτή η τροποποίηση έχει να κάνει με το ότι οι θεατές πλέον γίνονται τηλεθεατές και έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθήσουν μέσα από μια ντοκιμαντεροποιημένη μορφή την εξελικτική πορεία της παράστασης από το παρασκήνιο στη σκηνή. Και καθώς μέχρι τώρα το φεστιβάλ γινόταν με ελεύθερη είσοδο για το κοινό, τώρα θα γίνεται με ελεύθερη πρόσβαση στο διαδίκτυο, όπου θα προβάλλεται το φεστιβάλ. Οι επισκέπτες τηλεθεατές πλέον θα μπορούν να δουν τις πρόβες και τον τρόπο που ο σκηνοθέτης, οι συνεργάτες του και οι ηθοποιοί δουλεύουν πάνω στο θεατρικό κείμενο. Και για να μην χαθεί η διαδραστικότητα του φεστιβάλ, έχει προβλεφθεί το κοινό να θέτει κάποια ερωτήματα στους συντελεστές μέσω μιας ειδικά διαμορφωμένης φόρμας, από όπου θα λαμβάνουν και τις απαντήσεις τους. Μετά θα πάμε στην προβολή των παραστάσεων, που θα είναι και αυτά με ελεύθερη πρόσβαση, ενώ θα ξεκινήσουμε μια ξενάγηση διαδρομή στους χώρους και την ιστορία του θεάτρου. Πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Πάμε.
Τα σχέδια για αυτό το μοναδικής αισθητικής μεγαλοπρεπές αρχιτεκτόνημα συνολικού εμβαδού 8.000 τετραγωνικών μέτρων, το οποίο η αρχική ονομασία ήταν Εθνικό Θέατρο Πειραιώς, τα εκπώνησε ο Πειραιώτης αρχιτέκτονας και καθηγητής του Πολυτεχνείου Ιωάννης Λαζαρίμος. Το Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, με την πλάτη στραμμένη στη θάλασσα και στο λιμάνι και με την είσοδό του να ατενίζει την πόλη, μορφολογικά αποτελεί έναν συνδυασμό των αρχών της γαλλικής και της γερμανικής παράδοσης, εκπροσωπώντας το αμιγώς κλασικιστικό ύφος. Ωστόσο, είναι επηρεασμένο κυρίως από τη γερμανική σχολή που εκπροσωπούσε ο Ernst Ziller. Το πρόπυλο, το φουαγέ εισόδου, το κλιμακοστάσιο, καθώς και το μεγάλο φουαγέ του πρώτου ορόφου έχουν σαφή δάνεια από το γερμανικό εκλεκτικισμό. Ενώ η πλατεία του θεάτρου, η σκηνή, τα δύο αναψυκτήρια και οι υποστηρικτικοί χώροι, καμαρίνια, γραφεία κτλ. Ανήκουν στο γαλλικό τύπο θεάτρου. Η μνημειώδης και εντυπωσιακή πρόσωψή του αποτελείται από ναόσχημο πρόπυλο με 4 αραβδοτούς κύονες κορινθιακού ρυθμού, δυσανάλογα λεπτούς για το ύψος τους, και τριγωνικό αέτομα. Το συμπαγές κατά βάση κτίριο είναι ορθογωνίου σχήματος με διαστάσεις 34x45 μέτρα, χωρίς τα μαρμάρινα προπύλαια και τις εξωτερικές σκάλες, από το οποίο προεξέχει μόνο το υπόστηλο πρόπυλο και η ορθογωνική υπερύψωση που αντιστοιχεί στην αίθουσα και τη σκηνή. Στη στέγη του κτηρίου υπάρχει δώμα πάνω από το οποίο υπάρχει ορθογώνια υπερύψωση, η οποία επίσης καταλήγει σε αετοματική στέψη. Οι πλευρικοί τοίχοι του οικοδομήματος αποτελούνται από λαξευτή λιθοδομή και διατρέχονται από τις τοξωτές πόρτες των καταστημάτων και του θεάτρου. Οι δύο επάνω όροφοι, η ζώνη δηλαδή του ρυθμού, οργανώνονται με κορινθιακές παραστάδες, ενώ τα παράθυρα της επάνω σειράς στέφονται από αετώματα. Χάρη στην κλίμακα και τη μνημιακή εμφάνισή του, το Δημοτικό Θέατρο Πειραιά θεωρείται το κορυφαίο σωζόμενο ελληνικό θεατρικό κτίριο του 19ου αιώνα. Η διακόσμηση του προθαλάμου διαθέτει απλό σχετικά διάκοσμο με 4 κολόνες με αιγυπτιακής στεγνοτροπίας κοιονόκρανα που στηρίζουν φατνοματική οροφή και 4 τοσκανικούς πεσούς τοποθετημένους αξονικά προς τις εισόδους του θεάτρου και της αίθουσας, ενώ το δάπεδο είναι καλυμμένο με τσιμεντένιες πλάκες με ρομβοειδή διάταξη. Το κέντρο του προθαλάμου καλύπτεται από τις εισόδους προς την κεντρική αίθουσα του θεάτρου, ενώ αριστερά βρίσκεται η αίθουσα υποδοχής του ισογείου και δεξιά η κεντρική σκάλα του θεάτρου. Τα βασικά χαρακτηριστικά του χώρου εισόδου διατηρήθηκαν αναλύωτα, προκειμένου να μην αλλάξει η αρχική επιβλητική εικόνα του θεάτρου, ενώ οι ελάχιστες διαφοροποιήσεις σε επιμέρους στοιχεία αποσκοπούσαν στην εξασφάλιση μεγαλύτερης λειτουργικότητας, προκειμένου να εξυπηρετηθούν πλήρως οι ανάγκες του κοινού. Το κύριο κλιμακοστάσιο διακρίνεται αμέσως μετά την είσοδο, ανάμεσα από αυτές τις 2 τετράγωνες κολόνες, οι οποίες βρίσκονται στη δεξιά πλευρά του προθαλάμου. Καταλήγουν σε 2 ημικυκλικές απολύξεις στα 2 πρώτα σκαλοπάτια και τονίζουν την διακοσμητική κομψότητα και επιβλητικότητα. Η κατάληξη αυτής της τρίκλωνης μαρμάρινης σκάλας με το περίτεχνο κυκλίδωμα από μοτίβα που θυμίζουν κέντημα είναι η είσοδος στον εντυπωσιακό χώρο υποδοχής του πρώτου ορόφου, όπου βρίσκεται η μεγάλη αίθουσα υποδοχής των θεατών, έχοντας επιβλητικό διάκοσμο και όλα τα χαρακτηριστικά μιας κλασικής αίθουσας χορού των θεάτρων του τέλους του 19ου αιώνα. Ο χώρος υποδοχής του πρώτου ορόφου του θεάτρου αποτελούσε ιδιαίτερο πόλο έλξης, καθώς εδώ φιλοξενούνταν χωροεσπερίδες φιλανθρωπικών συλλόγων του Πειραιά και αργότερα οργανώνονταν πολύ συχνά εκθέσεις σημαντικών ζωγράφων, αλλά και διαλέξεις. Πάμε τώρα να δούμε την κυρίως αίθουσα, που παλιά αποκαλούσαν αίθουσα των θεαμάτων. Κατευθυνόμενοι προς το εσωτερικό της κεντρικής αίθουσας του θεάτρου, συναντάμε τον πεταλόσχημο προθάλαμο, όπου μπορούν να κινηθούν οι θεατές πριν από την έναρξη των παραστάσεων και κατά τη διάρκεια των διαλυμάτων περιμετρικά από την αίθουσα των θεαμάτων. Αξιοσημείωτες για την εποχή είναι οι λύσεις που έδωσε ο Λαζαρίμος σε βασικά θέματα λειτουργίας του θεάτρου. Για την ασφαλή και γρήγορη εκένωση του θεάτρου υπήρχαν 7 έξοδοι διαφυγής, 2 για τη σκηνή και 5 για την πλατεία και τα θεωρία. Ενώ υπήρχε σύστημα εξαερισμού και θέρμανσης παρόμοιο με αυτό της όπερας της Βιέννης, καθώς και σύστημα πυροπροστασίας.
Η εσωτερική διάταξη της αίθουσας, με πλατεία, εξώστες και θεωρία σε 4 επίπεδα, ήταν επηρεασμένη από το θέατρο Οντεόν του Παρισιού, με κάποια διακοσμητικά στοιχεία ως δάνεια από το Εθνικό Θέατρο του Μονάχου. Έχει σχήμα πετάλου και η χωρητικότητά του αρχικά ήταν περίπου 1.300 θέσεων. Τώρα διαθέτει 500 καθίσματα. Στον εσωτερικό διάκοσμο ακολουθήθηκε ο γαλλικός εκλεκτικισμός, με μίξη ρωμαϊκών, αναγεννησιακών και νεοκλασικών στοιχείων. Το βαθύ κόκκινο, το χρυσό και το μπέζ δεσπόζουν στους χρωματικούς τόνους μιας διακόσμησης που παραπέμπει στο μπαρόκ. Η χρυσοπίκυλτη αίθουσα φωτιζόταν από έναν τεράστιο εντυπωσιακό πολυέλαιο που λειτουργούσε με γκάζι και ο οποίος σώζεται μέχρι σήμερα. Η αρχική μορφή της αίθουσας έχει αλλάξει σημαντικά εξαιτίας των διαφορετικών της χρήσεων, σε αντίθεση με αυτή των θεωρείων. Τα στιθέα των θεωρείων χωρίζονται με πεσούς σε ορθογώνια, τα οποία φέρουν συμπλέγματα φυτικών κοσμημάτων διαφορετικά σε κάθε μία από τις δύο σειρές. Κεντρικό θέμα της πρώτης σειράς είναι η λύρα. Στα στιθέα του εξώστη και του υπερώου, που δεν υπήρχε χωρισμός, ο φυτικός διάκοσμος είναι απλούστερος. Στοιχείο της διακόσμησης του δεύτερου θεωρείου είναι και η αναγραφή των ονομάτων σημαντικών δημιουργών του θεάτρου, της μουσικής και της λογοτεχνίας σε παγκόσμιο επίπεδο. Από το δεξιό διακεκριμένο θεωρείο ως το αριστερό αναγράφονται με την εξελληνισμένη ορθογραφία της εποχής τα ακόλουθα ονόματα. Όμηρος, ο μεγάλος δημιουργός της Ιλιάδας και της Οδύσσειας. Εσχύλος, Ευρυπίδης, Σοφοκλής, οι 3 μεγάλοι τραγικοί ποιητές της κλασικής εποχής. Αριστοφάνης, ο κυριότερος εκπρόσωπος της παλαιάς κωμωδίας, Μένανδρος, ο κορυφαίος ποιητής της νέας αττικής κωμωδίας, οι Ιταλοί ποιητές Δάντης και Αλφιέρη, οι Ιταλοί συνθέτες Ρωσίνης, Βελίνης, Δονιζέτης και Βέρδης, οι Γάλλοι Κορνίλιος, Ρακίνας, Μολιέρος, Ουγκό και Γκουνό, οι Γερμανοί συγγραφείς Λέσιγκ, Γκέτερ και Σχίλερ, οι μεγάλοι συνθέτες Βετόβεν, Μόζαρτ, Βάγνερ, ο Άγγλος ποιητής και φιλέλληνας Βύρον και ο Άγγλος βάρδος και ίσως ο μεγαλύτερος θεατρικός συγγραφέας όλων των εποχών, Σέξπιρ. Η ζωγραφική αυλαία του Δημοτικού Θεάτρου Πειραιά φιλοτεχνήθηκε από τον σκηνογράφο Θεόδωρο Αρμενόπουλο με τον τίτλο «Ενύμφε ακούουσε τον Ορφέα». Οι διαστάσεις της αυλαίας είναι 12 μέτρα πλάτος επί 7 μέτρα και 40 εκατοστά ύψος, όσο δηλαδή είναι και το άνοιγμα της σκηνής του θεάτρου. Στην πίσω όψη της αυλαίας διακρίνονται γραμμένα με στυλό ή μολύβι ονόματα διαφόρων καλλιτεχνών, τεχνικών, καλλιτεχνικών σχημάτων και μερικά πρόχειρα σχέδια. Η αυλαία του Δημοτικού Θεάτρου Πειραιά, η οποία παρέμενε για χρόνια ξεχασμένη, κρεμασμένη σε ένα σταγκόνι στο βάθος της σκηνής του θεάτρου, αποτελεί ένα εξαιρετικά σημαντικό θεατρικό τεκμήριο. Όχι μόνο γιατί είναι ένα από τα ελάχιστα δείγματα ζωγραφικής θεατρικής αυλαίας που σώζονται στη χώρα μας, αλλά και γιατί είναι το μοναδικό δείγμα της τέχνης της σκηνογραφίας από την περίοδο του Μεσοπολέμου που έφτασε ως τις μέρες μας. Το ενδιαφέρον του Δημοτικού Θεάτρου Πειραιά, ωστόσο, δεν εξαντλείται μόνο στην αρχιτεκτονική του. Η σκηνή του θεάτρου, η οποία θεωρείται ένα από τα ελάχιστα σωζόμενα δείγματα της εποχής του Μπαρόκ στην Ελλάδα, έχει βάθος 15,60 μέτρα, πλάτος 19,75 μέτρα και ύψος 19,25 μέτρα. Διαθέτει προσκήνιο και χώρο για την ορχήστρα. Πρόκειται για τη μοναδική σκηνή στην Ελλάδα και μία από τις ελάχιστες στην Ευρώπη, στην οποία κατά τη διάρκεια των εργασιών αποκατάστασης αποκαλύφθηκαν σύνθετοι μηχανισμοί του θεάτρου Μπαρόκ, όπως ένα κρυμμένο υποσκήνιο 3 επιπέδων με αναβατόρια, τροχαλίες, υποβολείο, ράγες κύλησης σκηνικών και 8 πασαρέλες με μηχανισμούς ανύψωσης σκηνικών, οι οποίοι προσέφεραν τη δυνατότητα παρουσίασης ποικίλων θεαμάτων. Κατά τη διάρκεια της υπερεκατόχρονης ιστορίας του, το Δημοτικό Θέατρο Πειραιά φιλοξένησε στη σκηνή του παραστάσεις σπουδαίων σκηνοθετών, όπως ο Κωνσταντίνος Χριστομάνος, ο Θωμάς Οικονόμου, ο Δημήτρης Ροντήρης, το όνομα του οποίου έχει δοθεί τιμητικά στην αίθουσα θεαμάτων του θεάτρου, ο Κάρολος Κούν, ο Γιώργος Σεβαστίκογλου, ο Αλέξης Μινωτής, ο Αλέξης Σολωμός, ο Σοκράτης Καραντινός, ο Σπύρος Ευαγγελάτος και πολλοί άλλοι. Πάμε όμως να δούμε λίγο πιο αναλυτικά τι συμβαίνει αυτή την περίοδο στη σκηνή αυτή. Κωνσταντίνε. Φέτος, στα πλαίσια του Φεστιβάλ «Η Δυναμική του Ελληνικού Λόγου» στο θέατρο, θα παρουσιαστούν 3 σημαντικά ελληνικά έργα. 3 έργα Ελλήνων θεατρικών συγγραφέων, οι οποίοι έχουν αφήσει έντονα το αποτύπωμά τους στην ελληνική θεατρική σκηνή και έχουν χαράξει το δικό τους δρόμο στην ελληνική δραματουργία.
Αναφέρομαι στη Φαύστα του Μπόστ, έργο το οποίο θα σκηνοθετηθεί από τον Αλέξανδρο Κοέν, στο μονόπροκτο «Η πόλη» της Λούλας Αναγνωστάκη, το οποίο σκηνοθετεί ο Κοράης Δαμάτης, και στο «Ποιος ανακάλυψε την Αμερική», έργο το οποίο σκηνοθετώ εγώ. Και στα 3 έργα, τη σκηνογραφία και την ενδυματολογία έχει αναλάβει η Άση Δημητρολοπούλου, τη μουσική ο Νίκος Βασιλείου και τους φωτισμούς η Άννα Σμπόκου. Ενώ φυσικά συμμετέχουν και 10 ηθοποιοί, ο Γιώργος Πασάκος, ο Κωνσταντίνος Πασάς, ο Περικλής Μασχολιδάκης, ο Στέλιος Καλαϊτζής, η Μαρία Καβουκίδου, ο Λευτέρης Παπακώστας, η Δανάη Μπερή, η Κατερίνα Παρισινού, η Χριστίνα Μορόγιαννη και η Μιχαηλία Μουσάκου. Πολύ ωραία. Μιας και είπες λοιπόν για ηθοποιούς, πάμε να δούμε τα καμαρίνια. Οι ηθοποιοί είχαν στη διάθεσή τους πολλά και άνετα καμαρίνια. Υπήρχε και ένα πολυτελές καθιστικό, στο οποίο οι ηθοποιοί ξεκουράζονταν κατά τη διάρκεια των διαλυμάτων της παράστασης ή στο ενδιάμεσο κενό που είχαν όταν έπαιζαν διπλές παραστάσεις. Αυτό όμως που προκαλεί ιδιαίτερο ενδιαφέρον, ίσως γιατί είναι το μοναδικό φαινόμενο στα ελληνικά θέατρα, είναι η αίθουσα των συγχαρητηρίων. Εκεί συγκεντρώνονταν οι θεατές μετά το τέλος της παράστασης για να συγχαρούν τους ηθοποιούς. Ενδιαφέρον και μοναδικό. Το Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, με τον εμβληματικό και συμβολικό του χαρακτήρα, πολύ σύντομα δίνει το στίγμα του στα πολιτιστικά δρόμενα της εποχής και ταυτίζεται τόσο με την ιστορία της πόλης, όσο και με την ιστορία της Ελλάδας. Με το που άνοιξαν οι πόρτες του θεάτρου, το πειραϊκό κοινό αγκάλιασε με διθυραμβικές κριτικές την παρουσίαση σημαντικών καλλιτεχνικών έργων όπως «Άμλετ» του Σέξπιρ, «Μποέμ» του Πουτσίνι, «Άλκιστης» του Ευρυπίδη, «Νόρα» του Ήψεν, «Ο πειρασμός» του Ξενόπουλου και «Ο πατέρας» του Στρίτμπεργκ. Από το 1910, το Δημοτικό Θέατρο εισέρχεται σε μία από τις δυσκολότερες περιόδους. Η Βαλκανική πόλεμη 1912-13, ο Εθνικός Διχασμός 1915-16 και ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, ιδιαίτερα τα έτη 1917-18, αλλάζουν το πρόσωπο του θεάτρου, το οποίο ελήψη άλλων χώρων εξυπηρετεί τις ανάγκες της περίοδου. Στους χώρους του συστεγάζονται και διαδέχονται το ένα το άλλο η εμπορική λέσχη, το φρουραρχείο, το εργατικό κέντρο και διάφορες δημόσιες υπηρεσίες όπως η Δημοτική Βιβλιοθήκη και η Δημοτική Πινακοθήκη. Μετά τη Μικρασιατική εκστρατεία και την επακόλουθη καταστροφή, το Δημοτικό Θέατρο ανοίγει την αγκαλιά του και για 2 χρόνια γίνεται καταφύγιο για να υποδεχτεί το κύμα των προσφύγων που καταφθάνει στο λιμάνι του Πειραιά. Κατά την περίοδο της γερμανικής κατοχής 1941-44, το θέατρο επιτάσσεται από τις κατοχικές δυνάμεις προκειμένου να καλύψει ψυχαγωγικές ανάγκες των στρατευμάτων. Αυτές οι διαφορετικές και αντίθετες προς τον προορισμό του χρήσης επιφέρουν και πολλές φθορές και καταστροφές στο κτίριο του θεάτρου. Ωστόσο, μία από τις μεγαλύτερες καταστροφές του έλαβε χώρα το πρωί της 11ης Ιανουαρίου του 1944, όταν οι συμμαχικές δυνάμεις βομβάρδισαν τον Πειραιά. Με το τέλος του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου, το Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, όπως και όλη η χώρα, εισέρχεται σε φάση ανοικοδόμησης. Επισκευές πραγματοποιούνται ήδη από το 1946-47 επί Δημαρχίας Χαραλαμπόπουλου, καθώς επίσης και το 1952 επί Δημαρχίας Ανδριανόπουλου, οπότε και απέκτησε το θέατρο σύγχρονες φωτιστικές και μηχανικές εγκαταστάσεις. Το 1962, επί Δημαρχίας Δεντιδάκη, στην αίθουσα θεαμάτων του θεάτρου τοποθετούνται πολυθρόνες, αντικαθιστώντας τα παλιά ξύλινα καθίσματα. Ενώ το 1968, επί Δημαρχίας Κιλίτσι, έγινε ο ολοκληρωτικός εξοραϊσμός του θεάτρου, εξωτερικός και εσωτερικός. Ο μεγάλος σεισμός του 1981 πλήττει σοβαρά το Δημοτικό Θέατρο και έτσι το 1984 ξεκινούν οι πρώτες μελέτες αποκατάστασής του. Ενώ το 1985 το Υπουργείο Πολιτισμού το χαρακτηρίζει διατηρηταίο, μνημείο της νεότερης αρχιτεκτονικής κληρονομιάς και πλέον λειτουργεί σποραδικά. Ο νέος σεισμός του 1999 κάνει επιτακτική την ανάγκη της ριζικής ανακαίνησης του κτηρίου. Η αποκατάσταση του Δημοτικού Θεάτρου ξεκίνησε το Μάιο του 2008 με αναστηλωτικές εργασίες και στατικές επεμβάσεις και ολοκληρώθηκε το 2012, ενώ το έργο παραδόθηκε τον Οκτώβριο του 2013.
Σήμερα το Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, πλήρως ανακαινισμένο, πρωταγωνιστεί στα πολιτιστικά δρόμενα του τόπου μας, έχοντας ανεβάσει πάρα πολύ ψηλά τον πύχη των καλλιτεχνικών δημιουργιών που παρουσιάζει, πρωτοστατώντας και πρωτοπορώντας με προγράμματα όπως αυτό εδώ το φεστιβάλ της Δυναμικής του Ελληνικού Λόγου στο Θέατρο, στα πλαίσια του οποίου προσφέρθηκε και αυτή η διαδρομή ξενάγηση που κάναμε παρέα στα άδυτα του θεάτρου. Όμως, Κατερίνα, αυτή η διαδρομή ξενάγηση είναι μόνο η αρχή. Γιατί το Δημοτικό Θέατρο Πειραιά αποφάσισε να ανοίξει τις πόρτες του, προκειμένου όλοι, μεγάλοι και μικροί, να ζήσουν την εμπειρία της θεατρικής πρακτικής, να γευτούν τη μαγεία του θεάτρου μέσα από μια σειρά ανοιχτών προβών που θα προβληθούν στα επόμενα επεισόδια. Θα είναι ένα ταξίδι, όπως είπε, στα άδυτα του θεάτρου, με όχημα τα κείμενα νέων Ελλήνων θεατρικών συγγραφέων και με συνοδοιπόρους τους σκηνοθέτες, ηθοποιούς, σκηνογράφους, ενδυματολόγους, φωτιστές, μουσικούς και φυσικά τους τεχνικούς. Γι' αυτό σας προσκαλούμε να μας ακολουθήσετε σε αυτό το ξεχωριστό μάθημα θεάτρου. Εδώ λοιπόν κάπου τελειώνει το ταξίδι μας στους χώρους του θεάτρου, μέσα από την ιστορική διαδρομή του Δημοτικού Θεάτρου Πειραιά, αυτού του στολιδιού της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρακολούθηση του επεισοδίου. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη φορά που θα πάμε στα μυστικά μιας θεατρικής παράστασης. Γεια σας, να είστε όλοι καλά και να περνάτε πάντα ευχάριστα και δημιουργικά.